κάνεις χειρουργείο δεν σημαίνει ότι περπατάς. Τουλάχιστον στην περίπτωση δικιά μου. Κατάφερα να ξανακάνω προπόνηση, γιατί το στόχος ήταν αυτός αρχικά, μετά από 2 χρόνια αφού χειρουργήθηκα. 2 χρόνια ακριβώς. Με έκλεισε το ένα αμάξι και ότι ξύπνησα στο νοσοκομείο από τους πόνους. Το μόνο που ήθελα, που φώναζε, ήταν να έρθει ο γιατρός, ο δικός μου, και ο Γιανακόπουλος, για να μου πει τι ζημιές έχω και να θα ξαναπαίξω. Θυμάμαι μεταγενέστερα ότι και εγώ στην εφηβεία τα βρήκα λίγο δύσκολα, ρε παιδί μου, στην αποδοχή σου απέναντι στους άλλους ανθρώπους, ενδεχομένως στο κοινωνικό ρατσισμό που συμβαίνει σε όλα τα πράγματα, πόσο μάλλον στο αν είσαι ένα άτομο με ειδικές ανάγκες. Αλλά όλα αυτά με έκαναν πιο δυνατό. Επέστρεφα από τη δουλειά μου και ξαφνικά ένας ασυνείδητος οδηγός έκοψε το τιμόνι δεξιά χωρίς να με δει και είχα το αναπάντεχο να πέσω επάνω. Νόμιζα ότι ήταν απλά μια θλάση ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά τα πράγματα δεν ήταν όπως τα περίμενα. Πήγα να σηκωθώ, έπεσα κάτω σαν χάρτινος πύργος και αυτή ήταν η αρχή του κακού όλη.